Κύριε συνάδελφε, ξέρετε καλά ότι από το 1960, από τη δεκαετία του 60, το θεσμικό πλαίσιο των οργανισμών εγγύων βελτιώσεων έδινε δυνατότητα αυτοδιοίκησης και αυτοοργάνωσης στα πλαίσια των τοπικών κοινωνιών, των οργανισμών που θα διαχειρίζονται τα νερά τους. Αυτή η κυβέρνηση σε καμία περίπτωση δεν θα χειραγωγήσει τις διοικήσεις. Ωστόσο, επίσης ξέρετε καλά ότι η ασυδοσία που επικρατούσε τα προηγούμενα χρόνια έφερε μια σειρά από προβλήματα. Και ποια ήταν αυτά τα προβλήματα? Πρώτο πρόβλημα ήταν να πληρώνουν η μισή ή ένα μέρος των συνεπών αγροτών και ένα μεγάλο μέρος, χαϊδεύοντάς τους τις πλάτες, να μην πληρώνει. Αποτέλεσμα, τα έσοδα να καταραίουν, τα δίχτυα να καταραίουν, οι εργαζόμενοι να μένουν απλήρωτοι και να έχουμε κρίση διοικήσεων. Αυτή ήταν η εικόνα. Και αυτό δεν στιγματίστηκε την ώρα που θα έπρεπε. Οι μικροπολιτικές δηλαδή που ασκήθηκαν στην πλάτη των αγροτών από τις διοικήσεις των οργανισμών δεν στιγματίστηκε από όλο το πολιτικό σύστημα. Αντίθετα, ένα μεγάλο μέρος του το αγκάλιασε και το έβαλε κάτω από τις φτερούγες του. Και είδαμε στελέχη οργανισμών να αναδεικνύονται και να εξελίσσονται με αυτές τις πρακτικές. Από εκεί και πέρα, λόγω της μη σωστής διαχείρισης και της μη εποπτείας, έχουμε φαινόμενα όπως αυτά που περιγράψατε ακριβώς. Τι έκανε αυτή η κυβέρνηση? Άλλαξε το θεσμικό πλαίσιο. Μεταβίβασε την αρμοδιότητα με τον 4456 του 2017, μεταβίβασε την αρμοδιότητα εποπτείας από τους Δήμους, που ήταν εκτροφείο μέχρι τότε όλων αυτών των φαινομένων, στις περιφέρειες, με την προοπτική να δημιουργηθούν γραφεία, ονομάστηκαν τώρα, οι παλιές υπηρεσίες εγγύων βελτιώσεων, για να υπάρχει επιστημονική στήριξη όλων αυτών των μεγάλων έργων. Είναι μεγάλα έργα αυτά για να μπορεί να το διαχειριστεί ένας μικρός οργανισμός χωρίς επιστημονική στήριξη. Το 2018 με το 45-46 ρυθμίστηκαν θέματα σχετικά με τη σύνθεση των συμβουλίων των οργανισμών και για την αναπροσαρμογή του τρόπου ύσπραξης των οφειλών, έτσι ώστε να μπορέσουν οι οργανισμοί να έχουν ένα κομμάτι πόρων, να μπορέσουν να χρηματοδοτήσουν και να συγχρηματοδοτήσουν έργα απαραίτητα, γιατί τα δίχτυα είτε κατέρεαν, είτε ήταν απαρχιωμένα, είτε πλέον χρειάζονταν επέκταση. Έχουν αλλάξει συνθήκες, έχουν αλλάξει καλλιέργειες, έχουν αλλάξει κλιματολογικές συνθήκες. Δεν μπορούν να λειτουργούν οι οργανισμοί με μια λογική της δεκαετίας του 60 ακόμα.